Πού σε ρε. Γεια παιδες, και σήμερα πάμε στο Pokemon Go event μαζί με τον Τζίμκο. Τώρα εδώ περιμένουμε στη στάση, να δώσω Τζίμκο. Και γαμώ τα παιδιά το παιδί. Θα πάμε εκεί πέρα να συζητήσουμε κάτι παιδιά, θα είναι πολύ ποπά. Ποπά. Έρχονται κάτι φίλοι του Τζίμκο από Σούνιο. Από Σούνιο, που είναι το χωριό. Για να μαζέψουμε χωριό. Για να μαζέψουμε Pokemon. Τζίμκο, τι παίζεις εκεί ρε. Τι ρε. Προετοιμάζουμε για το event. Αχα. Λέμε ο Pokemon. Δείξε πόσα Pokemon έχει. Δείξε πόσα Pokemon έχει. PG, γιατί πέθανες PG? Συναντήσαμε τον Τζαχ. Γεια σας. Έχω έρθει γιατί οι φίλοι μου μου έχουν σπάσει τα ούμπαλα και παίζουν όλη μέρα με το Pokemon. Και εγώ κάθομαι στο μαλάκα, περπατάω μόνος μου και άλλοι κάθονται και παίζουν και Pokemon. Και εγώ δεν παίζω. Καλά κάνεις, πολύ καλά. Δεν είναι για τα σου. Παιδιά, έτσι να παίζετε ό,τι σας αρέσει. Άμα σας αρέσει να παίζετε το πουλί, θα το παίζετε. Άμα σας αρέσει τα Pokemon, το παίζετε. Ό,τι βολεύει το καθένας. Μην έχω πρόβλημα. Εδώ ο Τζίμκο ψάχνει για Pokemon. Στην πλατεία Συντάγματος. Πολύ ωραίο γέλιο. Ψάχνει για Pokemon εδώ ακόμα. Εδώ φάγαμε παιδιά. Τζίμκο, πες μας την εμπειρία σου. Πώς ήταν το φαγητό? Ναι, γιατί? Ναι ρε. Εδώ παιδιά, το εξαφανίσαμε. Κοιτάξτε τη φάτσα του. Σου κάνω zoom στη φάτσα βλάκα. Κάπου εδώ θα κλείσω αυτό το vlog. Το Τζίμκο. Με τον Τζίμκο. Με τον Τζίμκο. Με τον Τζίμκο.